Φαράγγι Νταλουί. Αυτό το εκπληκτικό δίκτυο από κόκκινα φαράγγια μοιάζει σε όλο τον κόσμο σαν να έχει συλλεχθεί από την Αριζόνα και να έχει βυθιστεί στην Alpes de Haute-Provence στη Γαλλία. Λαξευμένο εδώ και χιλιετίες από τον ποταμό Βαρ, τρέχει για 6 χιλιόμετρα μεταξύ Γκιγιόμ και Νταλουί, στρίβοντας ψηλά πάνω από τον ποταμό, περνώντας από πανύψηλα βράχια ψαμίτη, περίεργους σχηματισμούς βράχων και καταράκτες. Μια ονειρική διαδρομή σε ένα φανταστικό μέρος. Είναι μεγάλο όμως. Πού να το βάλω ρε? Πού να το βάλω? Ο δρόμος του Ναπολέοντα, η διαδρομή θησαυρός που όλοι πρέπει να διασχίσουν με τη μοτοσικλέτα τους. Ένας δρόμος που άλλαξε το ρου της ευρωπαϊκής ιστορίας, είναι προσβάσιμο σε κάθε λάτρη της οδήγησης που θέλει να ξεκλειδώσει μοναδικού κάλους τοπία. Εδώ μπορείς να μπεις στις μπότες του Ναπολέοντα και να συστηθείς με τη σαγηνευτική ομορφιά των γαλλικών παρθένων φυσικών τοπίων. Έχεις την ευκαιρία να διασχίσεις τη ρούτη Ναπολεόν, το μονοπάτι που ακολούθησε ο αυτοκράτορας το 1815 κατά την επιστροφή του από την ίσο Έλβα της Μεσογείου, όπου ήταν εξόριστος.
Στις 26 Φλεβάριο ο Βοναπάρτης, μαζί με 1.200 άντρες του, άφησε πίσω του την Έλβα και την 1η Μάρτη αποβιβάστηκε στο Γκολφ Ζουάν, ένα παραθαλάσσιο θέρετρο στην Γυανή ακτή της Γαλλίας, για να ξεκινήσει τη μεγάλη επιστροφή του στο Παρίσι. Ύστερα από περίπου 3 εβδομάδες και χωρίς να χρειαστεί ούτε μία του φεκιά, ο Ναπολέον έφτασε στην πόλη του φωτός, παίρνοντας ξανά την εξουσία. Το μονοπάτι που ακολούθησε μέσω των Άλπαιων στην Γκρενόμπλ, γνωστό ως η διαδρομή του Ναπολέοντα, σήμερα αποτελεί ένα ασφαλτοστρωμένο δρόμο μήκους 325 χιλιόμετρων που κάθε χρόνο αποτελεί πόλο έλξης για χιλιάδες επισκέπτες από όλο τον κόσμο. Χαρείτε τον! Βίντεο, μηχανές θα την κάνουμε. Έλα, βγάλ' το τραβέξι θα την κάνουμε.